γεια σου. Έκανα αυτό το μακιγιάζ με αυτή την παλέτα. Την Tartelette. Τη Start. Και σγότσαρα ένα-ένα, μία-μία όλες τις σκιές, εδώ και στα μάτια μου. Γιατί τώρα είναι και εποχή Χριστούγεννα. Είναι εποχή που βάζουμε και εκπτώσεις. Και τα γενέθλιά μου, αυτό είναι άσχετο. Το λέω. Οπότε είπα να την δείξω. Πιστεύω ότι είναι από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει το 2024 και μπορεί να μην αγοράσω και τίποτα άλλο. Το σκέφτομαι. Δεν ξέρω. Αν θέλεις να δεις πώς το έκανα, συνέχισε να βλέπεις. Hello. Λοιπόν, είδα μια κοπέλα που έκανε αυτή τη δουλειά. Πήρε μία τις σκιές και τις έβαζε σε διαφορετικό μάτι για την Icy Nude. Και σκέφτηκα να κάνω το ίδιο και αυτή την παλέτα. Γιατί μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον να δεις πώς γράφει σκιά στο μάτι. Και για μένα, γιατί καμιά φορά παίρνω ρε παιδάκι μου παλέτες που έχουν πάρα πολλά χρώματα και τις θεωρώ απειλητικές. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ να κάνω κάτι, ας πούμε. Ενώ άμα τις δοκιμάσω έτσι με αυτόν τον τρόπο, μπορεί, ξέρεις, να δω και τα χρώματα διαφορετικά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Αρχικά αυτή είναι η παλέτα. Ένα ελάττωμα της παλέτας αυτής είναι ότι έχει 15.000 καθρέφτες. Έχει παντού καθρέφτη βασικά. Και δυσκολεύομαι να κάνω βιντεάκι. Θα παίρνω μία-μία, θα την κάνω σγότσι στο χέρι μου και μετά στο μάτι. Να δούμε πώς θα πάει αυτό. Θα σου λέω το όνομα. Λοιπόν, η πρώτη είναι η Celebrated. Μοιάζει να είναι κάπως λίγο χρυσή. Αυτό είναι το swatch. Στο χέρι. Να βάλω primer. Ωραία. Έβαλα primer. Πάμε. Η πρώτη λοιπόν είναι η Celebrated. Θα χρησιμοποιώ αυτό το καθρέφτη. Έτσι είναι με το δάχτυλο. Εντάξει, είναι και σήμερα αυτή. Θα πάρουμε και πινέλο. Έτσι είναι λοιπόν η Celebrated, μόνη της. Μετά έχουμε την Worthy. Είναι μία μπεζουλή. Αυτό είναι το swatch. Κάνω και ένα δεύτερο. Ροζ, μπεζ ροζ θα την έλεγα. Βάζω στο μάτι. Συνέχεια με το δάχτυλο. Και μετά και με το πινέλο. Εντάξει, αυτή μάλλον είναι πιο πολύ για το crease, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Τώρα που είναι στη μόδα και το clean make-up, θα μπορούσε να ήταν ένα σμουκιάι για κάποιος αυτό. Λοιπόν, Worthy και Celebrated. Ξεβάφομαι και πάμε στα επόμενα δύο χρώματα. Λοιπόν, τα επόμενα χρώματα είναι το In Bloom, που είναι ένα έτσι πορτοκαλό ροζ, πολύ ωραίο φαίνεται. Να το δούμε. Πολύ ενδιαφέρον. Θα βάλω και λίγο και με το πινέλο. Αν και δεν χρειάζεται, αλλά ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον χρώμα αυτό, παιδιά. Δεν το φαίνεται ότι είναι τόσο έντονο. Ξέρω τώρα αν φαίνεται καλά στη κάμερα. Δεν έχω καλό φωτισμό, τι να κάνω. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Lift Up.
που αυτό φαίνεται ότι είναι έντονο. Αναρωτιέμαι πώς θα είναι στο μάτι. Για να δούμε. Και έχω κάτι τέτοια χρώματα πολύ... και σε άλλες παλέτες που θέλω να τα δοκιμάσω και φοβάμαι. Λοιπόν, φαίνεται σαν να μοιάζει το Lift Up με το In Bloom. Εδώ βλέπεις ότι δεν είναι ίδιο χρώμα. Στο μάτι όμως μοιάζει πάρα πολύ. Γιατί αυτό βγαίνει πιο έντονο από ό,τι φαίνεται και αυτό βγαίνει λιγότερο έντονο από ό,τι φαίνεται. Για να δω. Μοιάζουν πάρα πολύ, πραγματικά δηλαδή. Θα έλεγα ότι το In Bloom είναι πολύ πιο γλυκό. Που το βλέπω εγώ τώρα, ενώ το άλλο είναι πιο πορτοκαλί. Ενώ αυτό έχει ροζ. Πάντως είναι ενδιαφέροντα χρώματα και τα δύο. Ξεβάφομαι και ξανάρχομαι. Η επόμενη σκιά είναι μια ματ σκιά, η οποία λέγεται Hustle. Είναι έτσι μια πορτοκαλοκεραμιδί. Κάτσε να τη βάλω εδώ πρώτα. Θα κάνω πιο εδώ τώρα τα... Και πάμε να τη βάλουμε και στο μάτι. Αυτή τώρα επειδή είναι μάτι θα τη βάλω κατευθείαν με το πινέλο. Πολύ ενδιαφέρουσα και αυτή. Πραγματικά δηλαδή. Κάνω και λίγο τέτοιο. Πολύ ενδιαφέρον απόχρωση και πολύ ωραίο χρώμα. Πολύ μου αρέσει. Λοιπόν, η επόμενη σκιά είναι μια πράσινο-χαλαδί, η οποία λέγεται 1BR Apt. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Πρέπει να το γκουγκλάρω. Πού να το κάνω, εδώ. Μοιάζει με μία από εγώ της Mon Rêve. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, θα τη βάλω και στο μάτι με το δάχτυλο. Αυτό το χρώμα μου αρέσει, μου πηγαίνει, αλλά για κάποιο λόγο δεν το προτιμώ. Ωχ, σκοτίνιες. Δεν ξέρω γιατί. Δηλαδή, μάλλον δεν με πολύ εμπνέει. Δεν ταιριάζει στα... Ενώ το μακιάζ που έχω κάνει ένα με τις Mon Rêve μια αντίστοιχη είναι από τα αγαπημένα μου μακιάζ που έχω κάνει στο κανάλι. Και μου πήγαινε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν το σκέφτομαι μάλλον. Πάω πιο πολύ σε μπλε, σε μοβ και σε μαύρα παρά σε αυτό το λαδί. Αυτό λοιπόν είναι. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, η επόμενη σκιά είναι μία η οποία λέγεται Tripping with Tart. Tripping with Tart και θα έλεγα ότι είναι μια πράσινο... Ωραίο χρώμα και αυτό που εγώ... Μια πράσινο λαδί αλλά ματ. Είναι πολύ ωραίο χρώμα αυτό. Grunge. Και είναι να κάνουμε ένα grunge μακιγιάζ με το στα μάτι. Βασικά να κάνουμε τους Nirvana. Και δεν ήξερα τι μακιγιάζ να κάνω και γι' αυτό το έχω καθυστερήσει εγώ αυτή τη φορά. Γιατί θέλω να κάνω μακιγιάζ που δεν έχω ξανακάνει, κατάλαβες. Όχι ότι... Τα grunge είναι από τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, βάζουμε την Tripping with Care στο μάτι. Την βάλω και αυτή κατευθείαν με... Τώρα δεν ξέρω παιδιά, επειδή ξεβάφομαι και βάζω πάλι primer, μήπως
βγαίνουν και πιο σκούρα. Λόγω του ότι είναι λίγο βρεγμένο. Εντάξει, να έχω λίγο μπλεντάρι, αλλά αυτή είναι η Tripping with Care. Εμένα μου αρέσει πολύ. Πάμε στην καινούργια, στην επόμενη. Η επόμενη είναι μία μπέζ άσπρη. Θα την πω, λέγεται Be Kind, μάλλον άσπρη. Το που βλέπω. Αλλά δεν είναι άσπρη τέλος πάντων, ξέρεις. Είναι έτσι μία ανοιχτή άσπρη. Για να βάλουμε και αυτήν. Λοιπόν, Be Kind. Πολύ ωραίο. Ξέρω, εμένα μου αρέσει. Ξέρεις κάτι, το άσπρο μου αρέσει πολύ. Που έχω δύο πολύ καλά άσπρα της MUA. Δηλαδή, πείτε μου τι θέλετε την MUA, αλλά τα άσπρα αυτά που έχω είναι τα καλύτερα άσπρα που έχω. Που η μία είναι στη μεγάλη την παλέτα, δεν θυμάμαι πώς τη λένε, σιγά με θυμόμουν. Και η άλλη είναι αυτή με τα νέων. Αλλά το άσπρο, παιδιά, παρόλο που μου αρέσει πολύ, δεν μου πηγαίνει και τόσο τελικά. Όταν κάνει πολύ μπαμ στο μάτι, κάνει μεγάλη αντίθεση με τα μαύρα και τα γκρι που το βάζω ή ακόμα και με το κόκκινο, το μπορντό. Και τελικά αυτό το χρώμα είναι πιο αρμονικό στο να το βάζεις εδώ πέρα, δηλαδή στην εσωτερική γωνία ή και στο μισό μάτι και να βάζεις εδώ πέρα ένα πιο σκούρο. Ωραία, λοιπόν, ξεβάφομαι. Εν τω μεταξύ, δεν έχω πολύ fallout, δηλαδή και κάτι fallout που έχεις δει σε αυτά τα χακί που έβαλα, πιο πολύ ήταν δικό μου λάθος και όχι της παλέτας. Λοιπόν, συνεχίζω με την επόμενη σκιά, λέγεται Unstoppable, είναι μια έτσι ανοιχτή καφέ μπέζ. Την έχω ξαναβάλει, αυτή είμαι σίγουρη, στο μακιάζ που σας είχα κάνει όταν την είχα πρωτοδείξει. Κάτι μου λέει το όνομα. Αλλά ναι, δεν φαίνεται πολύ καλά εδώ. Για να τη βάλουμε. Primer. Αυτή είναι η Unstoppable. Θα έλεγα ότι για τα δικά μου γούστα είναι πιο πολύ για το crease, για βάση. Αλλά σίγουρα κάποιες κοπέλες θα την χρησιμοποιήσουν και πιο περισσότερο από εγώ. Πάμε στην Community, μια χρυσή σκιά. Είναι και οι άλλες. Να δούμε την Community.
κίτρινη χρυσή. Εντάξει. Έχουμε τέτοιες πολλές. Αλλά είναι ωραία. Και μου πάτε ότι μου πηγαίνουν οι χρυσές τελικά. Λοιπόν, Unstoppable. Όχι. Ναι, Unstoppable. Community. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, η επόμενη λέγεται Park Ave Princess. Α, ναι, Eve, αυτό δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι σημαίνει Ave. Αυτό είναι η Avenue. Το έχει κόψει. Είναι αυτό. Πάλι έχει 1, 2, 3. Εδώ δεν έχει κι άλλο ένα. 1, 2 σίγουρα. Έτσι. 1, 2. Α, και 3 το Wealthy. Έχει μέχρι τώρα 3, έτσι πολύ ανοιχτά. Που εγώ θα τα βάζω στο Chris. Ας το βάλουμε και αυτό. Το μοιάζει πάρα πολύ με το Unstoppable στο πάνω τουλάχιστον. Αλλά είναι λίγο πιο μουσταρδί. Α, και είναι πιο ωραίο, παιδιά, στο μάτι. Με αυτά μουσταρδί μου αρέσουν πάρα πολύ. Και τα θεωρώ πολύ grunge. Πολύ ωραίο. Δεν του φαινότανε. Ούτε στο swatch, ούτε στο pan φαίνεται τόσο ωραίο. Τι να το βλέπεις. Αυτό το βάζα και εγώ για σμόκι. Πάρα πολύ μ' αρέσει. Ωραία. Βλέπεις πόσο διαφορετικές καμιά φορά είναι τα swatches με το μάτι. Γι' αυτό πρέπει να την κάνουμε αυτή τη δουλειά. Γιατί μπορεί να έχεις κάποιο θησαυρό, ας πούμε, στη συλλογή σου και να μην το έχεις πάρει χαμπάρι. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Energy. Είναι ένα ροζ shimmer. Θα να το δείξω και εδώ. Πρέπει να στο έχω ξαναδείξει αυτό γιατί... Εδώ αυτό βάλω. Φούξια ροζ. Πολύ ωραίο, έτσι. Το βάλουμε και στο μάτι μας. Βάλω και με λίγο με το πινέλο. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, αυτό. Γιατί έχει ένα περίεργο glitter. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει ένα ωραίο glitter. Θα έλεγα ότι μπορεί να είναι και duochrome. Και για Χριστούγεννα, πρωτοχρονιά, δεν ξέρω, είναι πολύ ωραίο πραγματικά. Ωραία. Είμαστε στα επόμενα τώρα. Λοιπόν, τα επόμενα χρώματα είναι, το ένα είναι το Limitless, είναι ένα καφέ. Α, μ' αρέσει με αυτό. Όλα μου αρέσουν τελικά. Θα το έλεγα κόκκινο, ένα καφέ, πώς λέγεται, warm, ζεστό. Για να το βάλουμε και στο μάτι. Κεραμιδί. Μη σου πω ότι ένα τέτοιο χρώμα έχει η Icy που είναι ένας από τους λόγους που θέλω να την πάρω. Αυτό το χρώμα, άρα το έχω. Γιατί είναι και σκούρο και... Γιατί αυτό είναι πολύ ωραίο και για το Chris, αλλά και σαν σμόκι. Τώρα μην κοιτάς όλο το μάτι, αλλά... Αυτό, πολύ ενδιαφέρον. Μετά έχουμε το Give Back, που είναι ένα πιο ψυχρό καφέ, το οποίο εντάξει ξεκάθαρα είναι για την εξωτερική γωνία, αλλά και για σμόκι. Το βάλουμε στο άλλο μάτι. Ναι, πολύ ωραίο καφέ και αυτό. Ενδιαφέρον. Και πολύ μαλακό, δηλαδή το απλώνεται σαν βούτυρο. Παρόλο που ξέρεις, στα μάτια μου τώρα δεν έχεις καλύτερη κατάσταση με τόσο ξεβάψιμο και ξαναβάψιμο στα καπάκια.
Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σκούρο, το Give Back, και αυτό είναι το Limitless, απεριόριστο. Λοιπόν, αισίως έχω κάνει τη μισή παλέτα και είναι μισή ώρα. Ωραία. Λοιπόν, έχω σγοτσάρει αυτές τις δύο σειρές και τώρα ξεκινάμε από αυτήν. Εντάξει, θα βάζω και λίγο πιο κοντά να τα δεις. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο Empower. Νομίζω πως και αυτό το είχα βάλει στο μακιάζ που είχα κάνει. Δεν έχω χώρο. Ίσως να το βάζω τώρα, θα βάζω εδώ. Το Empower. Πολύ ωραίο, Πολύ ωραίο το Empower. Πραγματικά δηλαδή τα σπάει. Για το Empower με ένα τέτοιο, δεν χρειάζεται ποτέ περισσότερο. Θα βάλουμε και λίγο πινελάκι βέβαια. Είναι κάπως έτσι duochrome το λες. Δεν το λες, δεν ξέρω. Αλλάζει, πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει πολύ. Γούστα είναι αυτά. Λοιπόν, μετά έχουμε το Positivity. Το Positivity μοιάζει πάρα πολύ με το Empower, απλά είναι λίγο πιο ροζ. Μοιάζει λίγο και με αυτό. Το βλέπεις, αυτό είναι πιο σκούρο. Αυτό είναι πιο ανοιχτό και αντίστοιχα αυτά τα δύο, αυτό είναι το πιο σκούρο, το πορτοκαλί, και αυτό είναι, θα έλεγα ότι αυτό είναι αυτό με αυτό. Δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, για να το βάλουμε και στο μάτι. Έχει κι άλλο. Καλά. Έχει κι άλλο φούξια. Λοιπόν, αυτό είναι στο μάτι. Να βάλω και με λίγο πινέλο. Ωραία. Ξεβαφόμαστε. Το επόμενο είναι το Big Ego. Μεγάλος εγωισμός. Είναι ένα φούξια. Εμένα μου αρέσουν πολύ αυτά. Ειδικά για το καλοκαίρι. Το βάλω αυτοματικά, αλλά δεν πειράζει. Είναι δηλαδή ματ. Δεν θα το έλεγα ματ. Μήπως είναι μεταλλική. Δεν ξέρω κιόλας, παιδιά, έχω να σας λέω τι ακριβώς είναι. Αλλά δεν είναι σήμερα, τέλος πάντων. Κάτι άλλο είναι αυτό. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, πραγματικά. Πολύ ωραίο. Ωραία. Ακριβώς δίπλα, κάτσε να στη δείξω αυτήν για να... Δεν είναι, βλέπεις, δεν είναι σήμερα, αλλά δεν τη λες και ματ. Τώρα τι ακριβώς είναι, δεν ξέρω. Τα έχουμε την Enough. Enough is enough. Που είναι σήμερα, ακριβώς το ίδιο χρώμα, αλλά σε σήμερα. Και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά δηλαδή. Δεν ξέρω αν φαίνεται... δεν την έβαλα εδώ. Πόσο λαμπυρίζει, πόσο λάμπει. Ναι, είναι λίγο μοβίζει αυτή, έτσι, πάει λίγο προς το μοβ. Μοιάζει με αυτήν, έτσι. Είναι λίγο πιο σκούρα. Οι άλλες είναι πιο πορτοκαλί εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το επόμενο, η επόμενη λέγεται Tartlet και θα έλεγα ότι είναι από τις αγαπημένες μου. Αυτή είναι φανταστική. Μια τέτοια έχει και η Icy Nude, νομίζω, η οποία για μένα είναι η μοναδική που αξίζει, από αυτά που έχω δει στα swatches δηλαδή. Για το... Είναι φανταστικό αυτό το χρώμα, δεν το συζητάω. Βάζουμε και λίγο. Είναι πολύ ωραία και για την εσωτερική γωνία αυτή, αλλά και για να την βάλεις και κάτω από το φρύδι, εάν κάνεις τελείως, ξέρω εγώ, ματ όλο το υπόλοιπο. Εγώ έτσι την έχω ονειρευτεί.
Και μπορώ να το κάνω σύντομα αυτό το μακιγιάζ, γιατί σκέφτομαι να το κάνω σε μια εκδήλωση που θα πάω για το Cure. Που θέλω να είναι το μακιγιάζ μου μαύρο, μαύρη πλάκωσε, διότι έτσι σκοτεινός μου φαίνεται ο καινούριος δίσκος από τα 2 τραγούδια που έχω ακούσει. Και ξέρεις, να έχεις ένα twist. Αυτό λοιπόν για twist, είτε στην εσωτερική γωνία είτε κάτω από το φρύδι, είναι ότι πρέπει. Μια ανατροπή δηλαδή, στο σκοτεινό μακιγιάζ. Λοιπόν, το επόμενο λέγεται Be Present, είναι mauve matte. Είναι από τα αγαπημένα μου mauve εμένα. Αυτό, mauve μελιτζανί matte, για να το βάλουμε. Οχ, πήρα λάθος. Αυτό λοιπόν είναι το Be Present. Και πάμε στα επόμενα. Το επόμενο είναι το Maureen. Είναι ένα mauve. Αυτό το mauve εγώ το ξανά έχω 5-6 φορές σε διαφορετικές παλέτες. Νομίζω πως είναι το Star of the Show της Roxa Palette, τώρα της Νατάσα Δενώνα που βγάλε. Αλλά πραγματικά την πρώτη φορά που το είχα βάλει είχα κατενθουσιαστεί, αλλά μετά, επειδή το έχω πολλές φορές, ας πούμε το Tartlet μου αρέσει πιο πολύ. Αλλά εντάξει, είναι πολύ ωραίο χρώμα, δεν μπορούμε να πούμε. Δεν μπορώ να πω τώρα, ας πούμε. Είναι φανταστικό χρώμα. Ίσως να μην είναι και ακριβώς ίδιο με αυτό που έχω. Εκεί έτσι όπως το βλέπω στο παν. Είναι πολύ ωραίο σήμερα, σκοτεινό μοβ. Να το βάζεις δηλαδή και στη μέση κάνα άλλο και το φωτίσει λίγο περισσότερο. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, το επόμενο είναι το 1999. Είναι αυτό το λέγα ότι πρασινίζει λίγο, πράσινο ασημί. Αυτά τα χρώματα μου αρέσουν πάρα πολύ και αυτά. Μην χάσω. Και αυτό σήμερα. Ένα σήμερα ανοιχτό πράσινο το λες. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Teachers. Και αυτό πρέπει να σας το έχω ξαναδείξει. Και αυτό εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένα μπλε, γκρι, ασημί, από τα αγαπημένα μου χρώματα. Να το βάλουμε. Και αυτό σήμερα. Αυτό. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Lights Camera Lashes. Και αυτό πρέπει να το είχα βάλει στο βιντεάκι που είχα φτιάξει για την παλέτα αυτή. Το εδώ. Είναι ένα μοβ. Και αυτό είναι από τα αγαπημένα μου μοβ. Και ίσως να μ' άρεσε πολύ με αυτό. Ίσως τέτοιο μακιάζ να είχα κάνει. Γιατί είναι σαν πρώτο ένστικτο.
Να συνδυάσω αυτά τα δύο χρώματα μαζί. Πολύ ωραίο μοβ. Πάμε στα επόμενα, παιδιά. Έχουμε άλλα 4. Γιατί τα μάτια μου έχουν αρχίσει και τα παίζουν, να ξέρετε. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Fearless. Αυτό εδώ. Θα το χαρακτήριζα... Κάτσε, όχι. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Ναι. Θα το χαρακτήριζα... Θα το χαρακτήριζα ένα καφέ. Ένα καφέ Σίμερ. Ωραίο καφέ. Μ' αρέσει με αυτό το καφέ πολύ. Καφέ ασημή Σίμερ. Το βάλουμε στο μάτι. Έχω ένα αγαπημένο της MUA τέτοιο χρώμα που το βάζω όταν νιώθω στενοχωρημένη. Μ' αρέσει πολύ. Στην Νοξούναλ είναι το καφέ. Μ' αρέσει πολύ αυτό το χρώμα. Το θεωρώ comfort. Όπως καταλαβαίνετε, μ' αρέσουν όλα. Δεν λέω ψέματα, να ξέρετε. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Entrepreneur. Είναι ένα καφέ, θα το λέγα ψυχρό. Και με λιτζανίζει και λίγο. Να το βάλουμε. Ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό. Πολύ ωραία είναι. Με λιτζανίζει αρκετά. Δεν ξέρω αν φαίνεται στο... Αν φαίνεται. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή είναι... Αυτό εδώ είναι. Είναι το πιο σκούρο των διάφορων μόβ που έχω βάλει. Όχι, αυτό πρέπει να είναι το Shimmer. Πού είναι τα άλλα. Αυτό είναι το άλλο. Το βλέπεις. Είναι το πιο σκούρο αυτού και ίσως και αυτού. Αυτό είναι το πιο ανοιχτό, πάει με τη σειρά. Πιο ανοιχτό, λίγο πιο σκούρο, πολύ πιο σκούρο. Αυτά είναι. Αυτό είναι Shimmer. Αυτό είναι matte. Τώρα, παιδιά, είναι η πρώτη μου προσπάθεια που το κάνω αυτό. Εάν τα δω και εγώ στο βίντεο και βγαίνουν χάλια, δεν θα κάνω άλλο τέτοιο. Αν και θα ήθελα να κάνω τη Norvina το 5 και μια μεγάλη παλίτα που έχω τη Carnival της W7, το Dupe. Γιατί θεωρώ και αυτές τις παλέτες πολύ απειλητικές και δεν τις χρησιμοποιώ ποτέ. Ίσως αν έκανα αυτή τη δουλειά, να έβρισκα κάποια... να άρχισα να τις χρησιμοποιώ τέλος πάντων, γιατί είναι κρίμα που δεν τις χρησιμοποιώ ποτέ. Αλλά δεν ξέρω τώρα... Ναι, ίσως να το κάνω για μένα τέλος πάντων, αλλά άμα δω ότι δεν φαίνονται... Ξέρω εγώ, εσείς τι λέτε. Αν ενδιαφέρεστε, πείτε μου. Λοιπόν, 2 τελευταίες, τέλους. NYC, New York City. Έτσι φαντάζεται η τάρτη New York City, ένα πάλι χακί πράσινο γκρι. Πού άλλο το είχαμε δει και αυτό που είναι πράσινο αλλά δεν είναι χακί. Και τα χακί αυτά εδώ μάλλον, ναι. Ναι.
Οπότε βλέπεις αυτό και αυτό. Εδώ. Είναι λίγο πιο σκούρο. Το New York City. Σκέφτομαι πώς φαντάζομαι εγώ την New York City. Πάντως όχι αυτό το χρώμα. Ωραίο είναι, δεν λέω ότι δεν είναι ωραίο, αλλά θα το λέγω ότι δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, ας πούμε. Γιατί προσωπικά μου πούστα. Το One BR Apart, σας θα δείξω λίγο και είναι ακριβώς την ίδια ευθεία. Αυτό είναι λίγο πιο χρυσό και αυτό είναι λίγο μάλλον πιο ασημή. Δεν ξέρω. Ωραίο είναι, αλλά... Τα άλλα μου άρεσαν περισσότερο, εντάξει, τι να πω, αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν, και τελευταίο είναι το Boss, I'm a Boss. Το βάλω εδώ. Είναι αυτό το μαύρο, το οποίο φαίνεται να είναι φανταστικό μαύρο. Να είναι πιο μαύρο πεθαίνεις. Για να το βάλουμε και αυτό. Γιατί καμιά φορά και τα μαύρα δεν είναι καλά, νομίζεις. Αλλά φαίνεται πολύ μαύρο αυτό. Το μπλεντάρουμε και λίγο. Ωραίο. Το βλέπεις τι ωραία που έχει μπλενταριστεί. Δεν χρειάζεται καν να βάλεις transition color. Δηλαδή βγαίνεις έτσι. Βγαίνεις έτσι, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Να βάλουμε και από πάνω αυτό. Για να δούμε, ετοιμαστούμε για το Cure Party. Τώρα. Λοιπόν, άντε θα το κάνω και σε αυτό. Λοιπόν, είναι εκπληκτικό μαύρο. Θα έλεγα ότι αν όχι το καλύτερο, από τα καλύτερα που έχω στη συλλογή μου. Αυτό θα βάλω από πάνω. Θα έχει μηδιάσει το πόδι μου τόση ώρα, να ξέρεις. Λοιπόν, κάτσε γιατί έχουμε λερωθεί παντού. Λοιπόν, και τώρα θα βάλω από πάνω με αυτό το πινέλο το Tartlet. Εννοώ κάτω από το φρύδι. Και στην εσωτερική γωνία. Δεν είναι φανταστικό. Θα βάλω και λίγο με αυτό το πινέλο. Το Boss. Και εδώ.
Θα βάλω και eyeliner της NYX. Και είμαι έτοιμη βασικά, μάσκαρα θέλω και τελειώσαμε. Θα βάλω και μάσκαρα ή τίποτα άλλο, γιατί έχω δει τη μάσκαρα αλλάζει το μακιγιάζ, παιδιά. Δεν μου αρέσει να βάζω μάσκαρα και η αλήθεια είναι ότι καμιά φορά δεν βάζω. Όταν μπορώ, όταν με παίρνει. Αλλά παιδιά, τη μάσκαρα νιώθω την ανάγκη να βάλω λίγο μπος ακόμα. Τώρα εδώ πέρα λοιπόν, αυτό είναι το μακιγιάζ που θα κάνω και στην παρουσίαση του δίσκου των Cure που θα γίνει 31 Οκτωβρίου στην Death Disco. Γιατί είναι σκοτεινό είναι σκοτεινό ο καινούργιος δίσκος των Cure και ήθελα κάτι σκοτεινό. Πώς φαίνεται. Αυτά είναι όλα τα swatches που έχω κάνει. Αυτά τα πρώτα 4, μετά ήρθα εδώ και μετά εδώ. Έχει 18 χρώματα. Ναι, 18, όχι 28. 28 χρώματα. Οπότε, ναι. Ελπίζω να σου άρεσε το βιντεάκι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδες. Εάν θέλεις, κάνε μου like, άφησε μου κάποιο σχόλιο και κάνε εγγραφή στο κανάλι μου. Θα μου κάνεις πολύ χαρούμενη. Να έχεις μια όμορφη μέρα. Φιλιά πολλά!